Η ενεργειακή αναβάθμιση των κτηρίων ήταν το θέμα ημερίδας που διοργανώθηκε στο πλαίσιο έκθεσης, στην οποία ο Χρυσός Οδηγός ήταν συνδιοργανωτής. Πώς θα αναβαθμίσετε ενεργειακά το σπίτι σας, ποια υλικά είναι τα κατάλληλα, πώς δεν θα πέσετε θύμα εκμετάλλευσης. Αυτά και άλλα πολλά ερωτήματα απαντήθηκαν στην ημερίδα που διοργάνωσε η Πανελλήνια Ομοσπονδία Αλουμινοκατασκευαστών στο πλαίσιο της έκθεσης «Χτίζω, ανακαινίζω διακοσμό και σύγχρονο κούφωμα» στο εκθεσιακό κέντρο της μεταμόρφωσης. Με αυτόν τον τρόπο, οι επαγγελματίες του κλάδου θέλησαν να ενημερώσουν τους καταναλωτές για τις λύσεις που έχουν στη διάθεσή τους. Να προστατευτεί από ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι στον κλάδο σοβαροί, πρέπει να απευθύνεται σε σοβαρά κατασκευαστικά με πιστοποιημένα μαγαζιά, ούτως ώστε να έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Το θέμα της ημερίδας ήταν κάθε άλλο παρά ποτέ επίκαιρο, έπειτα και από την ανακοίνωση την περασμένη εβδομάδα των μέτρων για την ενεργειακή αναβάθμιση των κτηρίων. Οι επισκέπτες της έκθεσης είχαν την ευκαιρία να βρουν λύσεις για οτιδήποτε έχει να κάνει με το σπίτι, προκειμένου να εξασφαλίσουν χρήματα ανακαινίζοντας το χώρο τους ή χτίζοντας ένα σπίτι από την αρχή. Μπορούμε να βρούμε μέσα από το Χρυσό Οδηγό, από την έντυπη έκδοση, η ηλεκτρονική έκδοση του Χρυσού Οδηγού και επίσης τη νέα καινοτομία του Χρυσού Οδηγού μέσω του κινητού τηλεφώνου, τα πάντα ό,τι αφορά για τη δόμηση ή την ανακαίνιση. Ο Χρυσός Οδηγός για άλλη μια φορά βρέθηκε δίπλα στους επαγγελματίες και μάλιστα σε μια πολύ δύσκολη εποχή για την αγορά, παίρνοντας μέρος στη διοργάνωση της έκθεσης αλλά και της ημερίδας.